Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Επιμελητηριακής Ένωσης, αξιότιμοι εκπρόσωποι των επιμελητηρίων της χώρας, αγαπητοί προσκεκλημένοι, είναι μεγάλη τιμή για μένα. Πρώτη φορά απευθύνομαι στην Γενική Συνέλευση των Επιμελητηρίων της χώρας και χαίρομαι που αυτή η πρώτη φορά σημειώνει και τη μεγαλύτερη προσέλευση, όπως είπε ο κύριος Πρόεδρος. Είμαι εδώ εκπροσωπώντας τον Πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον Νίκο Ανδρουλάκη, αλλά παραλλήλως ως υπεύθυνος του τομέα ανάπτυξης στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Δεν σας κρύβω, κυρίες και κύριοι, ότι προβληματίστηκα για το περιεχόμενο του χαιρετισμού μου και προβληματίστηκα, σκέφτηκα αν θα έπρεπε να εκφραστώ ως πολίτης που ζει την καθημερινότητα, που συναλλάσσεται καθημερινά, που πηγαίνει στα σούπερ μάρκετ, που πληρώνει λογαριασμούς. Αναρωτήθηκα αν θα έπρεπε να τοποθετηθώ ως επαγγελματίας δικηγόρος που καθημερινώς ζει τα διέξοδα κάθε επιχειρηματία, διέξοδα για το πώς θα ξεπεραστεί η γραφειοκρατία, για το πώς θα ερμηνευτεί ένας νόμος, για το πότε θα εκδοθεί μια εγκύκλειος, μια υπουργική απόφαση, για το πώς θα ρυθμιστεί το δάνειο, για το πώς θα αντιμετωπίσει ο φιλέτης τα φαντς και πολλά άλλα, όλου και συνδυστικός αριθμός. Εδώ όμως, και είναι ο τρίτος προβληματισμός μου, παρίσταμαι ως ένας βουλευτής σοσιαλδημοκράτης της αντιπολίτευσης και προφανώς θα έπρεπε να τοποθετηθώ ως οφείλω, ελέγχοντας την εξουσία, αλλά και ταυτοχρόνως καταθέτοντας και τις δικές μας προτάσεις και όπως ελπίζω έχετε αντιληφθεί, τα τελευταία χρόνια το ΠΑΣΟΚ, πέρα από την αντιπολίτευση που σχετίζεται με τον έλεγχο της εξουσίας, καταθέτει διαρκώς και προτάσεις νόμου, τροπολογίες προκειμένου να βοηθήσει την ανάπτυξη. Κατέληξα λοιπόν ότι από όποια σκοπιά και αν πιαστεί κάποιος, καταλήγει στα ίδια συμπεράσματα, στις ίδιες διαπιστώσεις. Έχουμε από την πλευρά του θεσμού των επιμελητηρίων ένα εξαιρετικό θεσμό. Θεσμός όπως προβλέπεται από τον νόμο της χώρας αλλά και από το καταστατικό. Σημαντικότατες αρμοδιότητες. Αν διαβάσει κάποιος το καταστατικό που αποτελεί και νόμο, οι αρμοδιότητες των επιμελητηρίων είναι σημαντικότατες. Σας έδωσε η πολιτεία τη δυνατότητα να τις ασκήσετε? Σας ζήτησε ποτέ η πολιτεία να γνωμοδοτήσετε για ένα νομοσχέδιο που αφορούσε τα θέματα της ανάπτυξης? Αναρωτιέμαι. Φοβάμαι πως δεν έχει γίνει αυτό. Και αν θέλετε να αναφερθούμε σε κάποιο διάλογο, αυτός επήλθε μόνο μετά από τον νόμο του Γιώργου του Παπανδρέου για τη διαβούλευση, την υποχρεωτική διαβούλευση που έφερε το ΠΑΣΟΚ, έτσι ώστε να μην μπορεί να περάσει ένας νόμος στο Κοινοβούλιο αν δεν υπάρχει προηγουμένως διαβούλευση. Αλλά δεν είναι αυτό η αρμοδιότητα που ο νόμος καθορίζει να έχουν τα επιμελητήρια. Ταυτοχρόνως, κύριε Πρόεδρε, μελέτησα ενδελεχώς το υπόμνημα που στείλατε και στον Πρωθυπουργό και στους αρχηγούς των κομμάτων. Εξαιρετικό υπόμνημα, αναφέρεστε στα πάντα. Παραθέτετε 10 προτεραιότητες που θα πρέπει να θέσει η πολιτεία. Οι προτεραιότητες αυτές αναλύονται σε 16 θέσεις προτάσεις και οι τελευταίες καταλήγουν σε 94 πρωτοβουλίες που θα πρέπει να αναλάβει η κυβέρνηση. Εξαιρετική δουλειά. Ειλικρινώς σας συγχαίρω. Εξαιρετική παρέμβαση. Αναρωτιέμαι όμως, όλα αυτά είναι ένα περίπου αναπτυξιακό σχέδιο για τη χώρα. Έγινε κάτι? Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα και ερχόμαστε με όλα αυτά που ορθώς, επαναλαμβάνω, ζητάτε και τα θέτουμε σήμερα? Υποθέτω ότι βρισκόμαστε σε μια λευκή σελίδα. Γιατί αν είναι 94 τα θέματα στα οποία πρέπει να γίνουν οι παρεμβάσεις της πολιτείας, φοβάμαι πολύ ότι η πολιτεία τα τελευταία 5-10 χρόνια δεν έχει κάνει αυτά που θα έπρεπε να κάνει. Αν δούμε όμως τη συνολική εικόνα, χωρίς παροπίδες, και εμείς στο ΠΑΣΟΚ δεν έχουμε παροπίδες, τι έχουμε? Βεβαίως, είπε και ο κ. Παπαθανάσης πριν, έχουμε βελτίωση των οικονομικών δικτών. Και επέρεται η κυβέρνηση και καλά κάνει και επέρεται. Έχουμε σχετική αύξηση του ΑΕΠ, μείωση της ανεργίας, εκτείναξη των δημοσίων εσόδων. Ταυτοχρόνως όμως, ο όγκος της κατανάλωσης και κατ' επέκταση κερδοφορία των περισσότερων μικρομεσαίων επιχειρήσεων μειώνεται. Το χάσμα μεταξύ μεγάλων και μικρών επιχειρήσεων διευρύνεται
και έτσι μέρος του παραγόμενου πλούτου, πολύ σημαντικό, εξαφανίζεται από την πραγματική οικονομία. Δεν υπάρχει στην πραγματική οικονομία. Την ίδια ώρα που οι δείκτες βελτιώνονται, με βάση το προημερών δημοσιευθέν επώνυμα η έρευνα που έγινε από το Ινστιτούτο Μικρομεσαίων Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΔΕ, ο δείκτης του οικονομικού κλίματος των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων βρίσκεται σε ραγδαία πτώση και παραλλήλως η ακρίβεια συνεχίζει να μαστίζει τα ελληνικά νοικοκυριά. Θεωρώ ότι δεν απαιτείται εδώ σήμερα να αναφερθώ στα διέξοδα που αντιμετωπίζει κάθε μικρομεσαία επιχείρηση με το λειτουργικό της κόστος διαρκώς να αυξάνεται, ούτε χρειάζεται να αναφερθώ στα διαρκή προβλήματά σας, αφού προφανώς εσείς ως επιμελητήρια, αλλά και ο καθένας ξεχωριστός επιχειρηματίας τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Θα παρακαλέσω ωστόσο, κύριε Πρόεδρε, να μου επιτρέψετε κάποιες επισημάνσεις που θεωρεί το κόμμα μας και θεωρώ και εγώ προσωπικώς πρωτής της σπουδαιότητας. Πρώτον, η χώρα απαιτείται επιτέλους να σχεδιάσει και να αποκτήσει ένα παραγωγικό μοντέλο δεκαετούς ή σε κάθε περίπτωση πενταετούς διάρκειας. Δεν γίνεται να πορευόμαστε χωρίς να ξέρουμε τι θέλουμε να παράξουμε, γιατί θέλουμε να το παράξουμε, πού πρέπει να δώσουμε βάρος, από πού πρέπει να πάνε τα χρήματα των αναπτυξιακών νόμων και προς τα πού να πάνε. Να αποφασίσουμε επιτέλους τι ανάπτυξη θέλουμε. Δεν αρκεί το ΑΕΠ της χώρας να στηρίζεται κυρίως στον τουρισμό και τις υπηρεσίες. Δεν αρκεί αυτό. Δεν μπορεί οι ξένες επενδύσεις, τις οποίες αναφέρθηκε πριν ο κ. Παπαθανάσης, οι περισσότερες να είναι μη παραγωγικές και να ζητήσετε το και θα το διαπιστώσετε. Δεύτερον, ρευστότητα. Χωρίς χρηματοδότηση, το ξέρετε εσείς πολύ καλύτερα από οποιοδήποτε άλλον, δεν μπορεί να υπάρχει ανάπτυξη. Τελεία και πάντα. Χωρίς χρήματα, χωρίς κεφάλαιο κίνησης, σπάνια μια επιχείρηση μπορεί να αντέξει. Με τις ελληνικές τράπεζες να έχουν το υψηλότερο spread, και το ξέρετε αυτό, στην Ευρώπη, ακόμα και οι ελάχιστες που καταφέρουν να πάρουν ένα δάνειο είναι μη ανταγωνιστικές. Γιατί παίρνουν ένα δάνειο με πολύ υψηλό επιτόκιο, ενώ κάποιος άλλος παίρνει με χαμηλότερο επιτόκιο. Την ίδια ώρα το Ταμείο Ανάκαμψης, μόνο για τους λίγους, και το ξέρετε αυτό. Και φοβάμαι δηλαδή που κάνουμε διαρκώς αυτή τη διαπίστωση. 287 εταιρείες έχουν λάβει με ευνοϊκότατους όρους 4,8 δισεκατομμύρια. Οι εκατοντάδες χιλιάδες των επιχειρήσεων που εκπροσωπείται τι έχουν λάβει? 0, φοβάμαι, από το Ταμείο Ανάκαμψης. Τι προτείνουμε εμείς στο ΠΑΣΟΚ? Πρώτον, για τη ρευστότητα, ενίσχυση της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας με θεσμοθέτηση ισχυρότερων δυνατοτήτων, έτσι ώστε να μπορεί να χρηματοδοτεί περισσότερο τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, παίζοντας το συμπληρωματικό της ρόλο. Δημιουργία ειδικών καναλιών στο Ταμείο Ανάκαμψης, αποκλειστικός για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ για μετεγκατάσταση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων σε βιοτεχνικά πάρκα. Αναζήτηση νέων εργαλείων. Να θεσμοθετηθούν, υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούν όλες οι προηγμένες χώρες. Επιτέλους, να αναζητήσουμε παρόμοια εργαλεία. Και πίεση βεβαίως στις συστημικές τράπεζες για να μειωθούν οι προμήθειες, να μειωθούν οι χρεώσεις, να μειωθούν τα έξοδα. Ξεκίνησε, διάβαζα προχθές η Εθνική, αλλά και μόνο το ότι ξεκινάνε δείχνει πόσο χαρατσώνεται τον κόσμο. Τρίτο, το ιδιωτικό χρέος. Το ιδιωτικό χρέος, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, με τα στοιχεία Ιανουαρίου 24 ήταν 371 δισεκατομμύρια. Συμπεριλαμβάνει εδώ και τα 100 των κόκκινων δανείων. Το ΑΕΠ μας είναι 220 δισεκατομμύρια. Τι έχει κάνει η πολιτεία γι' αυτό? Ασχολείται? Δεν πρέπει να ασχοληθεί? Δεν πρέπει να ζητήσει τις γνωμοδοτήσεις των επιμελητηρίων για αυτό το θέμα? Δεν οφείλει η πολιτεία να πει ελάτε εδώ, δώστε μου την άποψή σας, πώς θα ρυθμιστεί αυτό το ιδιωτικό χρέος? Τι κάνανε βέβαια μέχρι τώρα και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ? Ψηφίσανε τους νόμους για να πουληθούν τα κόκκινα δάνεια στα φαντς. Εμείς καταθέσαμε 4 φορές προτάσεις νόμου για τη ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους και δυστυχώς βρήκαμε πλήρη αδιαφορία.
Εμείς λοιπόν επιμένουμε τουλάχιστον ρύθμιση των χρεών σε 120 δόσεις και επίσης τουλάχιστον να περάσει νόμος πριν πωληθεί ένα κόκκινο δάνειο σε έναν απ' έξω, ένα φαντ απ' έξω, να ενημερώνεται ο φιλέτης και να δικαιούται ο φιλέτης στην ίδια τιμή να αγοράσει ο ίδιος το δάνειο ή να βρει τρόπο να αγοραστεί το δάνειο. Τέταρτον, θα πρέπει επιτέλους η σχέση άμεσων και έμεσων φόρων να αλλάξει. Δεν γίνεται. Πρέπει να σας θυμίσω ότι επί Πασόκ αυτή η σχέση είχε πλησιάσει το 55-45 και σήμερα είναι 70-30, 75-25. Πρέπει επιτέλους να μειωθούν οι άμεσοι φόροι. Να αυξηθούν οι άμεσοι φόροι, με συγχωρείτε. Πέμπτον, τα μέτρα κατά της ακρίβειας, τα λέω πάρα πολύ γρήγορα. Προσωρινή μείωση του ΦΠΑ, την έχουν αποδεχτεί, την έχουν προτείνει και οι εκπρόσωποι των σούπερ μάρκετ στα βασικά είδη. Δημιουργία αρχής καταναλωτή, ενίσχυση της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Δεν θα επεκταθώ σε αυτά, αλλά είναι μεγάλα θέματα. Καρτέλ υπάρχουν επειδή η Επιτροπή Ανταγωνισμού δεν λειτουργεί. Ολιγοπόλια υπάρχουν επειδή η Επιτροπή Ανταγωνισμού δεν έχει ούτε το ανθρώπινο δυναμικό, ούτε τον εξοπλισμό, ούτε στο τέλος την πίεση για να ελέγξει τα καρτέλ. Και βεβαίως αύξηση των ελέγχων από τη Δημαία, γιατί με 76 υπάλληλους δεν μπορεί να ελέγξει 220.000 επιχειρήσεις. Αναφέρθηκε ο κύριος Υπουργός πριν στην απλοποίηση των διαδικασιών. Είναι μια από τις θέσεις μας. Κυρίες και κύριοι, μόλις πρόσφατα διάβασα μια μελέτη του TMF Group. Το TMF Group είναι ένα από τα μεγαλύτερα group ερευνών. Έχει σε 126 χώρες γραφεία και έκανε και μελέτη για την Ελλάδα για την απλοποίηση των διαδικασιών. Κατατάσσει την Ελλάδα πρώτη σε 80 χώρες στην γραφειοκρατία, στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι επιχειρήσεις για την γραφειοκρατία. Παραλαμβάνω, MTF δεν είμαι εγώ. Και συμπεραίνει, προσέχτε, εντόπισε ότι οι επιχειρήσεις στην Ελλάδα κάθε εβδομάδα υποχρεούνται να συμμορφωθούν με 31 αποφάσεις και ένα καινούριο νόμο. Αυτά, όταν τα λέει η MTF, αυτά τα διαβάζουν οι ξένοι. Αυτά τα παρακολουθούν. Και ρωτώ πώς θα έρθει ο επενδυτής να επενδύσει όταν διαβάζει κάτι τέτοιο. Κλείνοντας, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, γιατί δεν επιτρέπει ο χρόνος και συγχωρέστε να πήρα λίγο παραπάνω χρόνο. Το Πασόκ είναι εδώ όχι για να δώσει αόριστες υποσχέσεις και ανέφικτες υποσχέσεις. Μπορούμε ωστόσο να σας εγγυηθούμε μια έντιμη συνεργασία που θα οδηγεί στην δικαιότερη κατανομή του παρακόμενου πλούτου τόσο για την κοινωνία όσο και για τις χιλιάδες επιχειρήσεις μεταξύ σας. Μπορούμε να σας εγγυηθούμε ότι σας θεωρούμε τους πνεύμονες της αγοράς. Θεωρούμε ότι σε εσάς στηρίζεται η αγορά, αλλά ταυτοχρόνως σας θεωρούμε και τους εγκυρότερους σύμβουλους για την αγορά και την ανάπτυξη. Η ελληνική κοινωνία και μαζί της ο επιχειρηματικός κόσμος χρειάζονται εμπιστοσύνη και κυρίως πίστη ότι τα πράγματα μπορεί να γίνουν καλύτερα. Χρειάζεται, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, να ονειρευτούμε ξανά, να αγωνιστούμε και να κατακτήσουμε μαζί ένα καλύτερο μέλλον για την πατρίδα μας και το λαό της. Το Πασόκ θα είναι δίπλα σας και σας θέλουμε και εσάς δίπλα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.